Σήμερα, ο Κερκυραϊκός Σύνδεσμος Ιδιωτικών Υπαλλήλων πραγματοποίησε παράσταση διαμαρτυρίας στο Μαράζλιο Δημαρχιακό Μέγαρο ύστερα από απόφαση του Διοικητικού του Συμβουλίου ενάντια στην κατάπτυστη απόφαση του Δημάρχου, όπου δίνει τη δυνατότητα, δίνει την άδεια στα μεγάλα καταστήματα, σε όλα τα καταστήματα, να ανοίγουν κατά τις Κυριακές σε μια περίοδο που καλύπτει ολόκληρη τη θερινή σεζόν, δηλαδή από 1η Μαΐου μέχρι 31 Οκτωβρίου. Στο πλευρό μας σήμερα, στην κινητοποίηση αυτή που είχαμε, πέρα από τους εργαζόμενους, ήταν και εκπρόσωποι των εμπόρων, ο Εμπορικός Σύλλογος, άλλοι σύλλογοι των εμπόρων, τους οποίους ευχαριστούμε για την παρουσία τους στην κινητοποίησή μας, και από κοινού παλεύουμε αυτές τις αντιλαϊκές αποφάσεις. Στη συνάντηση όπου είχαμε με το Δήμαρχο, για άλλη μία φορά εκφράσαμε την αντίθεσή μας σε αυτή του την απόφαση. Γνωρίζουμε ότι είναι, όπως είπα και πιο πριν, προϊόν πίεσης που ασκούν οι μονοπωλιακοί όμιλοι, όμως εδώ πέρα η απόφαση αυτή στρέφεται εναντίον του συνόλου της κερκυραϊκής κοινωνίας, τόσο εναντίον των εργαζόμενων όσο και εναντίον των μικροεπαγγελματιών. Για το λόγο λοιπόν αυτό, ο Δήμαρχος, αν θέλετε, θα έπρεπε να έρθει ακόμα και σε σύγκρουση με την κυβέρνηση, με τον νόμο, αν ήθελε τελικά να εξυπηρετήσει τα συμφέροντα και τις ανάγκες της κερκυραϊκής κοινωνίας. Εντούτοις βλέπουμε ότι τα συμφέροντα των μονοπωλιακών ομίλων είναι πάνω τελικά από τις ανάγκες του λαού μας, και αυτό στην τελική είναι που εμείς αντιπαλεύουμε. Από την συνάντηση όπου έγινε σήμερα προέκυψε όμως και ένα νέο που είναι έτσι πολύ χαρακτηριστικό. Αυτό το οποίο μας ξεκαθάρισε ο Δήμαρχος είναι ότι η απόφαση αυτή όχι μόνο αφορά την φετινή περίοδο, αλλά ότι έχει και αναδρομική ισχύ. Δηλαδή αφορά και την προηγούμενη περίοδο, όπου συγκεκριμένος μονοπωλιακός όμιλος, έξω από τις πόρτες του οποίου βρισκόμαστε όλο το καλοκαίρι, που ανοίγει παράνομα, και το έχει παραδειχτεί και ο Δήμος, αλλά μέχρι και η ίδια η Υπουργός στη Βουλή όταν έγινε αυτή η συζήτηση, ότι ανοίγει δηλαδή παράνομα. Έχει λοιπόν στα χέρια του ένα χαρτί σήμερα, την απόφαση αυτή του Δήμου, με την οποία ουσιαστικά δεν θα πληρώσει καν τα πρόστιμα που έφαγε για το παράνομο άνοιγμα της προηγούμενης περίοδου. Από αυτό λοιπόν το γεγονός μπορεί κανείς να καταλάβει, από το ποιος ωφελείται δηλαδή, ποιος είναι αυτός που τελικά δίνει και τις εντολές και κάνει κουμάντο για σε όλη αυτή την υπόθεση. Εμείς λοιπόν ξεκαθαρίζουμε ότι είμαστε απέναντι από αυτή την απόφαση, ότι θα επιβάλλουμε το δίκιο μας, θα την καταργήσουμε στην πράξη. Ζητήσαμε από τον Δήμαρχο, επειδή μας είπε ότι του βάλανε το μαχαίρι στο λαιμό κάποια στιγμή, να πάρει αυτή την απόφαση, του το λέμε και τώρα, του το είπαμε τότε, του το λέμε και τώρα, να καταργήσει την απόφαση, να πάρει πίσω την απόφαση που πήρε και να πάρει απόφαση να μην ανοίγει κανένα κατάστημα μέχρι να βρει τη νομική φόρμουλα όπου θα μπορέσει να επαναφέρει τις ισορροπίες έτσι όπως ήταν μέχρι τώρα. Κανένα κατάστημα λοιπόν, μέχρι να δούμε τι θα γίνει από εκεί και πέρα. Καλούμε τους εργαζόμενους να μην σκύψουν το κεφάλι, ολοένα και περισσότεροι μπαίνουν στη διαδικασία, από ό,τι βλέπουμε, της αντίστασης σε αυτές τις αντιλαϊκές πολιτικές. Ακόμα πιο μαζικά, ακόμα πιο μαχητικά συσπυρωνόμαστε στο σωματείο μας, παλεύουμε, θα τα καταφέρουμε, έχουμε το δίκιο με το μέρος μας. Το επόμενο διάστημα το σωματείο θα αναλάβει και νέες δράσεις και στο τέλος εμείς θα είμαστε αυτοί όπου θα νικήσουμε σε αυτή την ιστορία. Συνεχίζουμε λοιπόν και καλή δύναμη σε όλους.